Αγανακτισμένοι επιβάτες έρχονται στα χέρια με τους απεργούς ναυτεργάτες που έχουν καταλάβει τους καταπέλτες των πλοίων, εμποδίζοντας τον απόπλου τους. Χρειάζεται να παρέμβουν οι άντρες του λιμενικού για να αποφευχθούν τα χειρότερα. Στο λιμάνι του Πειραιά η ένταση δημιουργήθηκε από τις 6 το πρωί, όταν εκατοντάδες επιβάτες που θα ταξίδευαν με τα πρωινά δρομολόγια βρέθηκαν αντιμέτωποι με τους απεργούς ναυτεργάτες και τα μέλη του ΠΑΜΕ. Παρακαλούμε πολύ να απομακρυνθείτε από τους καταπέλτες. Η απεργία θα λήξει σήμερα το βράδυ. Εάν συνεχιστεί, αυτή η Ανάμεσα στους επιβάτες, πολλά παιδιά που δεν αντέχουν την αναμονή, ασθενείς, ηλικιωμένοι που πήγαιναν διακοπές με το πρόγραμμα κοινωνικού τουρισμού και νησιώτες που πήγαιναν στα σπίτια και τις δουλειές τους. Έχεις βάλει 5 παιδιά. Πρόσωποι της Ένωσης Επιχειρήσεων Ναυτιλίας και των ακτοπλοϊκών εταιριών κατέθεσαν σήμερα μήνυση εναντίον των 2 σωματείων και κατά παντός υπευθύνου για παρακόλληση συγκοινωνίας και μη εφαρμογή της δικαστικής απόφασης. Οι αρμόδιοι να επιληφθούν το θέμα τους και να εφαρμόσουν την τάξη. Δηλαδή εγώ δεν είμαι αρμόδιος να εφαρμόσω τον νόμο. Η υπεύθυνη του τομέα τουρισμού της Νέας Δημοκρατίας, Όλγα Κεφαλογιάννη, κατηγόρησε την κυβέρνηση για παλινοδίες που οδήγησαν, όπως είπε, στις σημερινές απεργιακές κινητοποιήσεις. Η κυβέρνηση είναι συνυπεύθυνη για τα αλλεπάλληλα πλήγματα που δέχεται η ναυτιλία και η ελληνική ακτοπλοεία, ο τουρισμός και οι νησιωτικές τοπικές οικονομίες, ενώ λίγο καιρό μετά τα έκτροπα στην Κόρινθο ή την παρεμπόδιση του απόπλου του Ζενίθ, την καλούμε και πάλι να πάψει επιτέλους να μεμψημυρεί και να αναλάβει τις ευθύνες της. Η Αλέκα Παπαρίγα, που έδωσε το παρόν στη συγκέντρωση του ΠΑΜΕ στην Ομόνια, έριξε την ευθύνη στις ακτοπλοϊκές εταιρείες για την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στο λιμάνι. Υπήρχε κόσμος αγανακτισμένος γιατί μέχρι σήμερα το πρωί τον διαβεβαίωναν οι εταιρείες ότι τα πλοία θα ξεκινήσουν. Ενώ η απεργία ήταν γνωστή και ήταν γνωστή και η απόφαση των ναυτεργατών ότι δεν θα πειθαρχήσουν στην απόφαση του δικαστηρίου. Συνολικά σήμερα έχουν προγραμματιστεί να γίνουν 19 δρομολόγια πλοίων προς 64 προορισμούς στο Αιγαίο και την Κρήτη. Και μέχρι το βράδυ η ταλαιπωρία αναμένεται να γίνει ακόμη μεγαλύτερη για δεκάδες χιλιάδες επιβάτες.